Το τέμενος του Βαγιαζίτ στο Διδημότυχο είναι ένα από τα σημαντικότερα οθωμανικά μνημεία στην Ευρώπη. Η ξύλινη στέγη του εντυπωσιάζει για την τεχνική και την αισθητική της. Όπως και το υπόλοιπο κτίριο, που αποτελεί εξαιρετικό δείγμα της οθωμανικής αρχιτεκτονικής, αναπόσπαστο στοιχείο της ιστορίας του ελλαδικού χώρου. Το έργο, στο πλαίσιο του ΕΣΠΑ, περιλαμβάνει την επιστέγαση της σκεπής του τεμένους με φύλλα μολύβδου, τη συντήρηση του μιναρέ και σοβαρές εργασίες αποκατάστασης, ώστε το μνημείο να καταστεί επισκέψιμο. Το τέμενος Βαγιαζίτ αποτελεί μαζί με το ναό του Αγίου Αθανασίου και το Βυζαντινό Μουσείο μια τριλογία έργων με τα οποία το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού πρικοδοτεί το Διδημότυχο. Η ολοκλήρωσή τους θα αποτελέσει και για την ευρύτερη περιοχή όχι μόνον προσφορά πολιτιστική, αλλά και σταθερό πόλο ανάπτυξης.